Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η 27 Ιουλίου του 2023. Να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με μια καινούργια έκδοση που έχουμε. Ο σύγχρονος πόλεμος, προκλήσεις για την ελληνική ασφάλεια. Η τέταρτη επανάσταση στις στρατιωτικές υποθέσεις. Λοιπόν, αυτό είναι το βιβλίο. Το βιβλίο το συνέγραψαν δύο άτομα, σημαντικοί είναι οι συγγραφείς, σημαντικές προσωπικότητες. Ο ένας είναι ο υπονάβαρχος Δημήτριος Τσαϊλάς και ο άλλος είναι υποψήφιος διδάκτορας Νικόλαος Παούνης, αριστούχος σε όλες τις σχολές που έχει βγάλει μέχρι τώρα. Θα έλεγα ένα από τα πιο εξειδικευμένα άτομα και πιο καλά ενημερωμένο στο θέμα των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Τουρκίας. Είναι ένα βιβλίο που αναφέρεται στο σύγχρονο πόλεμο. Πιστεύω ότι όσοι ασχολούνται με το θέμα, είτε θεωρητικά, είτε ιδιωτικά, είτε και υπηρεσιακά, νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο που πρέπει να κοσμεί τις βιβλιοθήκες. Φρέσκο είναι, σήμερα βγήκε. Εύχομαι στους συγγραφείς να είναι καλοτάξιδο, γιατί δεν είναι εύκολη η συγγραφή ενός βιβλίου. Θέλει κόπο, θέλει να διαθέσεις χρόνο, να βάλεις το μυαλό σου να σκεφτεί, να κάνεις συνδυασμούς. Σήμερα είναι δύσκολη μέρα. Έχουμε την κηδεία του, νομίζω σήμερα είναι του Στεφανίδη και αύριο είναι του παιδιού από τα Χανιά. Δεν θυμάμαι, πάντως είδα σκηνές από τη συμπόνια μας και στους συγγενείς αλλά και στην πολεμική αεροπορία, στους συμμαθητές. Δεν είναι εύκολο να αποχαιρετάς ένα συμμαθητή σου και μάλιστα σε τόσο νεαρή ηλικία. Για να αναφέρουμε τους αξιωματικούς της πολεμικής αεροπορίας. Τώρα, πάμε στις φωτιές. Ένας φίλος από τα Γιάννενα, με καταγωγή από τα Κωτίωρα του Πόντου, ναι, έχει και στα Γιάννενα ποντιακής καταγωγής Έλληνες και μάλιστα είναι μια μεγάλη ιστορία, μου την είχε πει ένας φίλος, ο Ηλίας Παπαδόπουλος, το οποίο η γιαγιά ήρθε από τον Πόντο, πρώτα έκανε αναγνώριση και μετά έφερε την οικογένεια. Μου είπε λοιπόν να αναφερθούμε στο θέμα του εφευρέτη του τυφώνα του Ιωάννη Κρεκούκη. Ο Ιωάννης Κρεκούκης είναι από τη Ζάκυνθο, από ό,τι ξέρω, είδα το βιογραφικό του, και έχει μελετήσει τον τρόπο διάφορα συστήματα κατάσβεσης πυρκαγιών και έκανε ο ίδιος μια εφεύρεση που την ονόμασε τυφώνα. Έκανε αρκετές προσπάθειες για να συμπεριληφθεί
αυτή η εφεύρεσή του στον εξοπλισμό κατάσβεσης πυρκαγιών. Λέει λοιπόν, το 2012 έχει ολοκληρώσει το σχεδιασμό ενός συστήματος, η φιλοσοφία του οποίου βασίζεται στη δημιουργία ενός ισχυρού ρεύματος αέρα σε συνδυασμό με νερό, μιας εκνέφωσης δηλαδή, με αποτέλεσμα το νερό να μετατρέπεται από μάζα σε μικροσταγονίδια. Παράλληλα, παρακολουθώντας την παγκόσμια πυρόσβεση και ιδιαίτερα στην Αμερική, παρατηρεί ότι δεν είναι λίγοι αυτοί που έχουν ασχοληθεί στο να δημιουργήσουν ένα εκνέφωμα βασισμένο στον αέρα και προτείνουν δύο τρόπους. Στον ένα τρόπο χρησιμοποιούν μια τουρμπίνα αεροπλάνου, η εφαρμογή της οποίας λόγω του όγκου και του βάρους της είναι πολύ δύσκολο να γίνει πράξη, να χρησιμοποιηθεί δηλαδή. Στο δεύτερο βασίζονται σε έναν αξονικό ανεμιστήρα, ο οποίος όμως εξαιτίας της γεωμετρίας του δεν μπορεί να πετύχει μεγάλη εμβέλεια. Και έτσι έβαλε το μυαλό του να δουλέψει ο Κρεκούκης και στο τέλος του 2014 ολοκληρώνει την κατασκευή ενός φυγοκεντρικού ανεμιστήρα και επιτυγχάνει αυτή η δέσμη της εκνέφωσης να φτάσει σε 40 μέτρα. Που είναι 40 μέτρα, είναι μια καλή απόσταση για να βάλεις εναντίον μιας φωτιάς. Το Νοέμβριο του 2014 κάνει την πρώτη επίσημη παρουσίαση του συστήματός του, το οποίο το ονομάζει Τυφώνας, στο Ινστιτούτο Δασικών Ερευνών, με την παρουσία αξιωματικών του πυροσβεστικού σώματος και ομιλητές τον δόκτορα Γαβρή Ξανθόπουλο και τον δόκτορα Δημήτρη Παπαντώνη, αντιπρίτανοι του Εθνικού Μητσοβίου Πολυτεχνήματος Τμήματος Ρευστών, οι οποίοι παρατήρησαν και εξήραν τα πολύ θετικά αποτελέσματα του συστήματος στο έργο της κατάσβεσης της πυρκαγιάς. Στη συνέχεια καταβάλει πολλές προσπάθειες να συνεργαστεί τόσο με το πυροσβεστικό σώμα όσο και με κάποια εταιρεία, αλλά για να κάνει ένα βραχιονοφόρο όχημα και να έχει ένα όχημα το οποίο να δείχνει την αποτελεσματικότητα του τυφώνα. Δεν αποβαίνουν άκαρπες οι προσπάθειές του και παίρνει μεγάλη απόφαση να το κατασκευάσει μόνος του, με τη βοήθεια συνεργατών και χορηγών, και τελικά κατασκευάζει το σύστημα πυρόσβασης Τυφώνας. Το Σεπτέμβριο του 2016 το παρουσιάζει επίσημα για πρώτη φορά στη Ζάκυνθο, με την παρουσία του διοικητή και αξιωματικών της πυροσβεστικής υπηρεσίας Ζακύνθου, οι οποίοι μένουν απόλυτα ικανοποιημένοι από τα αποτελέσματα της επίδειξης. Το καλοκαίρι του 2017 το σύστημα Τυφών παίρνει ενεργό μέρος στις πυρκαγιές που σημειώθηκαν στη Ζάκυνθο με απόλυτη επιτυχία. Έκτοτε, ξέρετε, δεν μου αρέσει η συνωμοσιολογία, αγνοείται η τύχη του. Τι συμβαίνει, ακούστε, σας είπα και χθες ότι ιδιαίτερα στα εναέρια μέσα υπάρχουν πολλά λεφτά. Τώρα παραπάνω δεν θέλω να πω. Πολλά λεφτά. Και σου λέει, για να αποκονομάνε κάποιοι, και έτσι τι τυφώνα μου λέτε εκεί, τι Κρεκούκης. Εγώ δεν ξέρω αν και πόσο αποτελεσματικό είναι. Σας διάβασα τι λέει το ρεπορτάζ. Ότι η πυροσβεστική υπηρεσία εκεί τοπικά το υποστήριξαν. Δεν ξέρω αν προήχθη ο διοικητής της γιατί έκανε τέτοιο λάθος. Εν πάση περιπτώσει, είδα σήμερα και ένας άλλος συνάδελφος έκανε ένα άρθρο στο Defense Point και λέει πρέπει η Ελλάδα να αποκτήσει εθνικό σύστημα παρατήρησης, το οποίο να στηρίζεται σε μη επανδρομένα αεροσκάφη και σε drones. Καλά, τώρα αυτό το λέμε τόσο καιρό. Το λέμε καταρχάς για τα κυκλώματα διακίνησης μεταναστών. Η Ελλάδα έπρεπε να έχει από το Ορμένιο μέχρι το Καστελόριζο 24 ώρες το 24ωρο να χωριστεί σε τομείς ένας άνθρωπος, δεν χρειάζεται πολύ, ένας να κάθεται σε μία οθόνη χωρισμένη σε 8 ή σε 10 όσα είναι τα ντρόν που καλύπτουν μια περιοχή 100 χιλιόμετρων, μετά από 100 άλλοι, μετά από 100 άλλοι. Έχεις λοιπόν μία οθόνη με 8 υπооθόνες και βλέπεις τι σου δείχνει το ντρόν. Αυτή είναι η ιστορία. Ποιος περνάει, τι περνάει, μέρα νύχτα, τη νύχτα με τα θερμικά. Και έτσι θα γνωρίζαμε ανα πάσα στιγμή πότε ξεκινάει είτε από ξηρά είτε από θάλασσα οποιοσδήποτε να έρθει παράνομα στην Ελλάδα. Θα είχαμε εικόνα, θα μπορούσαμε να εξαρθρώσουμε και όλα τα κυκλώματα λαθρομετανάστευσης, τους λαθροδιακινητές. Παρεμπιπτόντως, σήμερα ο Ερντογάν, προχθές το είπαμε,
έγραψαν οι τουρκικές εφημερίδες. Ο Ερντογάν, λέει, έδωσε εντολή στη ΜΙΤ και εξαρθρώθηκε κύκλωμα λαθροδιακινητών στη Σμύρνη από 7 άτομα. Σήμερα διάβασα ότι εξάρθρωσαν στην Αδριανούπολη, τη Ρεδεστό και την Κωνσταντινούπολη κύκλωμα 50 λαθροδιακινητών. Εδώ κάτι θέλει να δείξει ο Ερντογάν, του βάλανε όρους φαίνεται και με τα ελληνοτουρκικά και φαίνεται ότι θέλει να δείξει ότι είναι καλό παιδί, γιατί κατά πάσα πιθανότητα αυτό που επιδιώκει το έχει ανάγκη και θα είναι και τεράστιο κέρδος για την Τουρκία, είτε σε σχέση με την Ευρώπη είτε σε σχέση με την Ελλάδα. Κρατήστε το αυτό. Πάμε τώρα. Ένας φίλος έγραψε ότι απαγόρευσαν τους μελισσοκόμους να μπαίνουν στα δάση. Έχει δίκιο το κράτος. Κάποιοι μελισσοκόμοι, επειδή υπάρχει και φωτιά εκεί που ανάβουν με τις καπνούς και τα λοιπά, είναι υπεύθυνοι για πυρκαγιές. Αλλά έτσι λύνεται το πρόβλημα. Πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Έλεγχος. Ποιος είσαι εσύ, πού πηγαίνεις, σε ποια περιοχή θα πας, μπαίνεις στο δάσος. Σε ποια περιοχή θα πας, σε αυτή. Εντάξει, πόση ώρα θα καθίσεις, τόσο, επιστρέφοντας να περάσεις από εδώ, να σε σβήσω, αλλιώς θα φας πρόστιμο. Έτσι, δηλαδή το πευκόμελο είναι πηγή εισοδήματος για χιλιάδες Έλληνες. Δηλαδή ακόμα και για τα άλλα, τα ρικόμελα και τα λοιπά, που είναι αυτή την εποχή και τον Σεπτέμβρη. Τι, απαγορεύσουμε τους μελισσοκόμους να μπαίνουν στα δάση? Αντί να τους καταστήσουμε τους μελισσοκόμους προστάτες και φύλακες των δασών, τους αποκλείουμε και αυτούς. Έτσι ξεκινάει η φύλαξη των δασών. Λάθος μεγάλο, μεγάλο λάθος. Προστασία στα δάση και έλεγχος του οποιοδήποτε μπαίνει μέσα στο δάσος. Αν ξέρει ότι ελέγχεται, τι πάει να βάλει φωτιά? Και άμα βάλει, άμα ξέρεις να του κόψει τον κόμπο. Τώρα άκουσα σήμερα ο Πρωθυπουργός είπε αυστηρές ποινές σε όσους ζώνουν φωτιά από δόλο. Γιατί μόνο από δόλο? Και από αμέλεια. Αυστηρότατες ποινές. Έγκλημα είναι να βάζεις φωτιά στο δάσος. Έγκλημα. Είτε το θες είτε δεν το θες, το αποτέλεσμα μετράει. Άρα αν να αυστηροποιηθούν όσο γίνεται οι ποινές σε όσους βάζουν φωτιές, είτε θέλουν να κάνουν εμπρισμό είτε όχι, τότε και αυτός που θέλει να πάει να κάψει κάτι, αν ξέρει ότι θα φάει 10 χρόνια φυλακή και 500.000 ευρώ πρόστιμο, δεν θα το κάνει. Ούτε κλαδιά θα πάει να κάψει, ούτε θα κάνει αυτά που κάνουν διάφοροι. Κόψε με τον λοιπόν. Λοιπόν, ρωτάει ο Λέο Γκοφό 92-98. Ερώτηση για τις φωτιές. Υπάρχει κάποιο σχέδιο ή έξαρση των φωτιών κάποια σχέση η έξαρση των πυρκαγιών με το κατέβασμα των δασικών χαρτών? Έδωσα 200 ευρώ για να βγάλω δασικούς χάρτες για συμβόλαια. Όταν τους πήγα στη συμβολιογράφο, μου είπε ότι πριν μερικές μέρες κατέβηκαν οι δασικοί χάρτες και ότι καταργήθηκε αυτή η διαδικασία. Έχει να κάνει με τις φωτιές? Εγώ, φίλε, δεν το ξέρω, αλλά το λέω σε χιλιάδες ανθρώπους. Αν ξέρει κάποιος, στείλτε μου, γιατί να ξέρετε, προσπαθώ όλα τα σχόλιά σας να τα διαβάσω. Δεν υπάρχουν καλά και κακά σχόλια για μένα. Όλα τα σχόλια είναι χρήσιμα. Και αυτά που κάνουν και σκληρή κριτική και άδικη, κατά την άποψή μου, όλα είναι χρήσιμα. Γράψτε. Γράψτε εκτός από ύβρις. Γράψτε, όλα λαμβάνονται υπόψη. Άρα, αν ξέρει κάποιος αυτό με τους δασικούς χάρτες, θα μας το πει. Πάμε. Ο Ξενοφών Καρίκης. Σε ευχαριστώ που διάβασε το σχόλιο μου για τις πυρκαγιές Σάββα και συγγνώμη για τα κατεβατά. Το έγραψα για να καταλάβει ο κόσμος πως είναι αυτό που λέμε οργάνωση. Όλοι το λένε, να οργανωθούμε ρε παιδιά, αλλά κανείς κάτω των 50 και αν έχει υπόψη του με τι μοιάζει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό έκανα μια ανασκόπηση περιγραφή πριν τα Καναντέρ. Τοπική οργάνωση και εποπτεία που γινόταν με ισχνά μέσα μάλιστα, βέβαια. Δεν λέω καλά και τα αεροπλάνα και τα jeep, τα καινούργια, τα GPS και τα drones και οι εφαρμογές με τα κινητά και όλα, αλλά μας τα δείχνουν και για να μας ταμπόσουν, ίσα να βγει η χρονιά μέχρι να ξανακαούμε και γαδικοχάνονται και τα καλύτερα παιδιά και καταστρέφεται και η χώρα. Τα τεχνολογικά μέσα συνδράμουν, αλλά δεν είναι υποκατάστατο της οργάνωσης, της εποπτείας και της προεργασίας. Ασφαλώς και τα μέσα οργάνωση θέλουν. Δηλαδή και ο ανθρώπινος παράγων και τα μέσα πρέπει να υπακούν σε μια οργάνωση. Οπότε καλό είναι εσύ που είσαι και μεγαλύτερος και έμπειρος και πιο πολύ από μένα να εξηγείς με τι μοιάζει η οργάνωση συγκεκριμένα, για να πάρει εικόνα ο κόσμος και ο περισσότερος μπορεί να δει, να μην έχει ιδέα γιατί μιλάμε.
πρέπει drones π.χ. σκέφτεται οργάνωση του πουλάνε θήκη για μεταξωτές κορδέλες. Θαυμάσια τα drones, δεν λέω, αλλά να κοιτάς το λόγο από ψηλά από μόνο του δεν λέει τίποτα. Δεν λέω Sony και καλά να γυρίσουμε στο 82, αλλά να έχουμε υπόψη τι σημαίνει κρατική οργάνωση και εποπτεία σε τοπικό επίπεδο και ας βρούμε άλλους θεσμούς καλύτερους από ό,τι υπήρχε τότε, αν εκείνους δεν τους θέλουμε. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Κάποια στιγμή ο Κώστας Καραπαναγητίδης ήταν δήμαρχος ή νομάρχης στη Βέρεια, πριν γίνουν οι περιφέρειες και καταργηθούν οι νομάρχες. Και μου είπε: έχω πρόβλημα με τα δάση. Τότε είχαμε πάλι. Του είπα: επειδή σε εκείνα τα δάση ξέρω την περιοχή, βάλε κάμερες και να παρακολουθείς κάθε μέρα ποια αυτοκίνητα μπαίνουν και βγαίνουν στα δάση σου. Ακόμα όταν μπαίνουν και αν χτυπήσεις ένα αυτοκίνητο, τον ύποπτο τον βλέπεις. Μόλις χτυπάς τις πινακίδες. Ένα άτομο χρειάζεται. Και αν είναι 3 βάρδιες, 3 άτομα. Λοιπόν, να συνοψίσουμε λοιπόν: οργάνωση, ανθρώπινο δυναμικό, εκπαιδευμένο ανθρώπινο δυναμικό και τεχνολογία. Όλα αυτά μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα. Η παρατήρηση από τον αέρα είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί, ξέρετε, η φωτιά δεν πηγαίνει κατευθείαν στη χαράδρα. Ο εμπριστής τη φωτιά τη βάζει σε κάποιο μέρος που έχει πρόσβαση για να μπορέσει να εξαφανιστεί. Εκεί λοιπόν, όταν δούμε τη φωτιά, αν έχει ο εμπριστής πρόσβαση, θα έχει και η πυρόσβεση πρόσβαση. Γρήγορα λοιπόν, καλά τώρα εντάξει, το όπως έγινε η Ελλάδα δεν μπαίνει εύκολα τάξη. Καταρχάς δεν ξέρουμε πόσοι είμαστε σε αυτή τη χώρα. Πόσοι είμαστε καταγεγραμμένοι, πόσοι είναι ξένοι, ακατάγραφοι. Εγώ δεν θέλω να διακινήσω πληροφορίες που δεν ξέρω αν είναι σωστές και αν είναι διασταυρωμένες. Αλλά εδώ φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει. Δεν είναι δυνατόν να μπήκαν όλες οι φωτιές. Έρχονται πληροφορίες από τη Ρόδο. Δεν μπήκαν αυτές οι φωτιές τυχαία. Μπήκαν στη σειρά, τακτοποιημένα. Ποιος, τι σχέδιο εξυπηρετούσε. Μήπως αυτοί που μας στέλνουν μέσα να μας βοηθήσουν είναι να σε κάψω Γιάννη, να σε λείψω λάδι για να Γιάννη. Εν πάση περιπτώσει, αυτά με τον Ξενοφόντα Καρύκη, πάμε γρήγορα. Όταν ήμουν γύρω στο 7 χρονών, τώρα είμαι 39, και τα καλοκαίρια μέναμε στα κτήματα, θυμάμαι εκεί λίγο πριν εκτός αρκετές φορές τη βδομάδα, έβλεπες μια φιγούρα ίσα ίσα που καταλάβαινες ότι ήταν άνθρωπος και ξαφνικά μετά από λίγο εμφανιζόταν ο αγροφύλακας. Δεν υπήρχε ποτέ κάποιο θέμα που να αιωρείται μεταξύ αγροτών, αλλά ποτέ δεν είχα δει και φωτιές στην περιοχή μας, Γαργαλιάνη Μεσσηνίας. Ακούστε, στο χωριό μας είχαμε 3 αγροφύλακες. Ο ένας που δεν ήξερε και πολλά γράμματα, θυμάμαι ότι είχε ένα βιβλίο χειρόγραφο και είχε όλα τα χωράφια του χωριού με τις ιδιοκτησίες, ακόμα και είχε και σκαρυφήματα πάνω. Με το άλογο του κάθε μέρα γυρνούσε όλο το χωριό, όλα τα χωράφια και έβρεπε τους παραβάτες από τα πατήματα των παπουτσιών τους. Όσοι πήγαιναν να κλέψουν ή να κάνουν ζημιές. Τι θέλω να πω. Όταν έχεις λοιπόν τον αγροφύλακα και τον δασοφύλακα, ποιος θα σου κινηθεί? Αυτοί ήξεραν ποιος κινείται και πού και τι. Επειδή τους θεωρούσαν μέρος του κράτους της δεξιάς, που όλη αυτή τις πληροφορίες τις έδιναν στο κράτος και το κράτος, εντάξει, και εδώ είναι η λογική, πονάει κεφάλι, κόψει κεφάλι. Δεν μπορούσαμε να βρούμε έναν τρόπο ούτως ώστε να αποτρέψουμε τα καρφώματα, εννοώ με πολιτικούς όρους και ιδεολογικούς, και να κρατήσουμε την σωστή λειτουργία του κράτους? Έπρεπε να το διαλύσουμε και τώρα να μην ξέρουμε τι γίνεται στην Ύπαιθρο, να καταστρέφεται όλη η χώρα. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Καλεντερίδη. Συχνά λέτε πως όλοι αυτοί οι μειοδότες πολιτικάντιδες θα λογοδοτήσουν ή θα κριθούν από την ιστορία για όσα κάνουν εις βάρος της πατρίδας μας. Αναρωτιέμαι τι αξία έχει αυτό όταν η Ελλάδα καταστρέφεται και αιμορραγεί κάθε μέρα πιο πολύ. Τίποτε δεν αλλάζει με λόγια. Στην Αθηνά και χείρα κίνη, μας μάθαιναν στο σχολείο. Είμαι από οικογένεια μεταναστών από Αίγυπτο. Ήρθαμε, μας έδιωξαν επί Νάσερ, με μόνη περιουσία τα ρούχα μας. Η δίμευση της περιουσίας των Ελλήνων είναι θέμα στο οποίο κανείς δεν αναφέρεται, της Αιγύπτου. Περασμένα ξεχασμένα, είπε ο Γεωργιάδης. Αυτό που πληγώνει είναι η διαπίστωση της διαφοράς παιδείας και πολιτισμού των Ελλήνων εξωτερικού και η έμφυτη αγάπη για την πατρίδα. Γι' αυτό σέβομαι και υποστηρίζω την προσπάθειά σας για σύσφυξη των σχέσεων μεταξύ Ελλήνων εσωτερικού και εξωτερικού. Σας εύχομαι καλή δύναμη. Λοιπόν, γιατί επέλεξα να κάνω και να διαβάσουμε αυτό το σχόλιο. Ακούστε.
Θα δείτε το τελευταίο θέμα είναι αυτό το Μπελέρι. Σας έχω πει ότι όταν ιδρύθηκε αυτό το κράτος δεν συμπεριέλαβε μέσα στο εθνικό του δόγμα, αν υπάρχει εθνικό δόγμα, την προστασία της ζωής, της περιουσίας και των δικαιωμάτων των εκτός Ελλάδος Ελλήνων. Εάν ήταν αυτό ένας εθνικός στόχος, τότε οι αποφάσεις που παίρνει η Ελλάδα, που θα έπαιρναν οι ελληνικές κυβερνήσεις, οι ελλαδικές κυβερνήσεις, θα λάμβαναν υπόψη τους τα συμφέροντα των Ελλήνων του εξωτερικού και, εν πάση περιπτώσει, όταν, ούτως ώστε, αν πάρεις μια απόφαση, τι επιπτώσεις αυτή θα έχει η Ελλάδα, ο Νάσερ, από ό,τι μου είπε φίλος διπλωμάτης που υπηρέτησε εκεί, έπιασε πολλούς Έλληνες που ήταν στο Σουέζ και ασχολούνταν με την διέλευση των πλοίων, πράκτορες για τα πλοία, που έκαναν και άλλη δουλειά για το ΝΑΤΟ και για τη Δύση. Τους έπιασαν λοιπόν και λέει ότι αυτό έπαιξε ρόλο στην εκπαραθήρωση των Ελλήνων από την Αίγυπτο. Δηλαδή, μας χρησιμοποίησαν οι Δυτικοί, γιατί τότε ο Νάσερ έκανε παιχνίδια με τους Σοβιετικούς, το πήραν χαμπάρι, πιθανόν να είχαν και άλλους στόχους και μας έδιωξαν, πήραν και τις περιουσίες. Τι θέλω να πω? Δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να κάνουμε κάτι τέτοιο. Το κράτος, εδώ το ελλαδικό κράτος, οφείλει κάθε απόφαση που παίρνει να εξετάζει αν αυτή η απόφαση ωφελεί ή βλάπτει τα συμφέροντα των Ελλήνων του εξωτερικού. Το ίδιο ισχύει και με τους Έλληνες της Αιθιοπίας. Είχαμε τεράστια κοινότητα στην Αιθιοπία, μάλιστα τώρα το σχολείο της κοινότητας προσπαθεί να το πάρει η κυβέρνηση εκεί, το οποίο αξίζει και αρκετά εκατομμύρια, και όταν έκαναν και αυτοί παιχνίδια τότε με τη Σοβιετική Ένωση, μας τους έδιωξαν, θύματα και αυτοί της απάθειας ή των λαθασμένων χειρισμών που έκανε η Αθήνα. Άρα δίκιο έχει, έπρεπε η Ελλάδα να συμπαρασταθεί στους Έλληνες. Καταρχάς δεν έπρεπε να φύγουν ποτέ οι Έλληνες από εκεί. Έπρεπε να τους προστατέψει η Ελλάδα και να μην πάρει αυτή την απόφαση ο Νάσερ. Ήταν μέσα στις δυνατότητές μας. Το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο ανακοίνωσε ότι τις τελευταίες 24 ώρες σκοτώθηκαν 590 Ρώσοι στρατιώτες και εκτοξεύτηκαν 40 πύραυλοι Κρούζ, Καλίμπρ και άλλων τύπων, τους οποίους τους εξουδετερώσε η αεράμινα της Ουκρανίας. Τώρα, μια πολύ σημαντική είδηση. Καταρχάς, ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε χθες Τετάρτη ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις πέτυχαν πολύ καλά αποτελέσματα στη γραμμή του μετώπου και υποσχέθηκε να δώσει σύντομα λεπτομέρειες για τις επιτυχίες τους. Παρεμπιπτόντως, σήμερα τα παιδιά μας είχαν πολύ καλά αποτελέσματα στο μέτωπο, δήλωσε ο Ζελένσκι στο νυχτερινό βιντεοσκοπημένο διάγγελμά του. Μπράβο τους, θα ακολουθήσουν λεπτομέρειες. Ο Ζελένσκι έχει επανειλημμένα δηλώσει ότι η επίθεση που εξαπέλυσαν οι Ουκρανικές δυνάμεις τον περασμένο μήνα στις κατεχόμενες από τη Ρωσία περιοχές στα ανατολικά και νοτιοανατολικά της χώρας προχωρά πιο αργά από ό,τι ο ίδιος θα ήθελε. Τώρα, πριν πάμε σε ένα πολύ σοβαρό θέμα, να δούμε ότι οι Ρώσοι επιδίδονται τις τελευταίες μέρες σε επιθέσεις σε λιμενικές εγκαταστάσεις. Προφανώς, επειδή φοβούνται ότι τελικά θα τολμήσει η Ουκρανία με το ΝΑΤΟ να χρησιμοποιήσει τις λιμενικές εγκαταστάσεις, να φορτωθούν πλοία και να δημιουργήσει το ΝΑΤΟ ένα δικό του ασφαλή διάδρομο χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας, προσπαθεί να καταστρέψει τις λιμενικές εγκαταστάσεις, ούτως ώστε να μην, και να θέλουν να κάνουν, να μην μπορούν να φορτώσουν πλοία. Άρα να μην κάνουν τον διάδρομο χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας. Γι' αυτό κτυπάει συνεχώς τις λιμενικές εγκαταστάσεις και στο Μικολάγεφ και στην Οδυσσό, αλλά προσέξτε, χτύπησε και μία λιμενική εγκατάσταση που βρίσκεται στις εκβολές του Δούναβη ποταμού από την βόρεια, από τη δεξιά πλευρά.
από την αριστερή, όπως σύμφωνα με το ρου του ποταμού. Και μάλιστα είχαμε και διαμαρτυρία από την Ουκρανία. Ένα ρουμανικό πλοίο υπέστη ζημιές κατά τη διάρκεια βομβαρδισμού στο λιμάνι του Ρένι στην περιοχή της Οδυσσού, δήλωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρουμανίας. Την ίδια ώρα, αμέσως μετά τον βομβαρδισμό, αναφέρθηκε ότι στο λιμάνι βρίσκονται 6 ρουμανικά πλοία, τα οποία όμως δεν υπέστησαν ζημιές. Τώρα, η Τουρκία υπέγραψε συμφωνία, η ιδιωτική εταιρεία παραγωγής όπλων Ozgurt, έτσι λέγεται, Ozgurt Arms Industry, υπέγραψε συμβόλαιο 170 εκατομμυρίων δολαρίων με την Πολωνία. Θα πουλήσει, δηλαδή θα κατασκευάσει και θα πουλήσει φορητά όπλα και οπλοπολιβόλα και πολυβόλα, θα τα δώσει στην Πολωνία και υπάρχει βεβαιότητα, λένε, ότι αυτά τα όπλα ή μερικά εξ αυτών θα καταλήξουν στην Ουκρανία. Γιατί το αναφέρω? Γιατί η Τουρκία έχει αμυντική βιομηχανία και ιδιωτική και είδατε ότι είναι στο παιχνίδι σου. Πάμε τώρα στο σοβαρό που αφορά την Ουκρανία. Είναι σοβαρό θέμα. Για να δούμε. Η Ουκρανία εξαπολύει πλέον τώρα την κύρια αντεπίθεσή της, ρίχνοντας χιλιάδες στρατιώτες, τους οποίους είχε σε εφεδρεία, πολλοί από τους οποίους είναι εκπαιδευμένοι και εξοπλισμένοι από τη Δύση. Δήλωσαν 2 αξιωματούχοι του Αμερικανικού Πενταγώνου χθες Τετάρτη. Μερικές ώρες αφότου οι Ρώσοι αξιωματούχοι ανέφεραν ότι είναι σε εξέλιξη μεγάλες ουκρανικές επιθέσεις στην περιοχή του Ζαπορίζια. Ο Ιγκόρ Κονασένκοφ, εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, είπε ότι οι Ουκρανοί πραγματοποίησαν μαζική επίθεση με 3 τάγματα ενισχυμένα με άρματα νότια της περιοχής Ορίχοβο και στη συνέχεια ένα άλλο λίγα χιλιόμετρα νοτιότερα κοντά στο χωριό Ρομπότινε. Και οι 2 επιθέσεις αποθήθηκαν, λέει το Ρωσικό Υπουργείο. Προσέξτε τώρα. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι όμως προειδοποίησαν ότι η τελευταία ουκρανική επίθεση μπορεί να είναι προπαρασκευαστικές ενέργειες για την κύρια φάση της αντεπίθεσης ή πιθανόν να είναι ενισχύσεις για αναπλήρωση κουρασμένων από τον πόλεμο μονάδων. Η πρόκληση για τους Ουκρανούς, αφότου ξεκίνησαν την αντεπίθεσή τους στις αρχές του Ιουνίου, ήταν να προκαλέσουν διάρρηξη, ρήγμα στην αμυντική τοποθεσία και στη συνέχεια αφού πετύχουν αυτό το ρήγμα να το διανοίξουν και από εκεί μέσα να περάσει μια μεγάλη δύναμη να φτάσει στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας, της μεότητας λίμνης της Αρχαιότητας. Μιλώντας υπό τον όρο της ανωνυμίας, αξιωματούχοι στο Λευκό Οίκο και το Πεντάγωνο δήλωσαν χθες Τετάρτη ότι παρακολουθούν την αυξημένη δραστηριότητα με έντονο ενδιαφέρον και ότι οι Ουκρανοί αξιωματούχοι τους είχαν πει ότι η νέα επιχείρηση, εάν πετύχει, θα διαρκέσει 1 έως 3 εβδομάδες. Μετρήστε λοιπόν τώρα, από αυτή την εβδομάδα μέχρι τις 10 Αυγούστου, 10-15 Αυγούστου. Αυτό είναι το μεγάλο τεστ, είπε ένας ανώτερος αξιωματούχος. Να σας πω κάτι, τουλάχιστον για αυτή την περίοδο, για το 2023, η Ουκρανία παίζει τα τελευταία της χαρτιά. Και αυτά δεν είναι άποψή μου, μιλάνε άνθρωποι από το Πεντάγωνο και από το Λευκό Οίκο, έτσι. Αξιωματούχοι της κυβέρνησης και αναλυτές δήλωναν ότι μπορεί να είναι μόνο θέμα ημερών να εκτιμηθεί εάν οι επιθέσεις μπορεί να έχουν επιτυχία. Θα είναι σαφές σύντομα εάν αυτή η επίθεση θα επιτρέψει στην Ουκρανία να αλλάξει την τρέχουσα δυναμική, δήλωσε ο Μάικ Κόφμαν, ανώτερος συνεργάτης στο Ίδρυμα Carnegie των ΗΠΑ. Ουκρανοί αξιωματούχοι αρνήθηκαν να επιβεβαιώσουν ότι έγιναν επιθέσεις μεγάλης κλίμακας. Οι ΗΠΑ και άλλοι δυτικοί σύμμαχοι έχουν εκπαιδεύσει περίπου 63.000 Ουκρανούς στρατιώτες, σύμφωνα με το Πεντάγωνο, και έχουν προμηθεύσει περισσότερα από 150 σύγχρονα άρματα μάχης, πολύ μεγαλύτερο αριθμό παλαιότερων αρμάτων μάχης, εκατοντάδες οχήματα μάχης πεζικού και χιλιάδες άλλα τεθρακισμένα οχήματα. Αμερικανοί αξιωματούχοι είπαν ότι τα περισσότερα από τα υπόλοιπα αποθεματικά δεσμεύονται τώρα για τη μάχη. Θεωρώ ότι αυτό που είπαν οι Αμερικανοί αξιωματούχοι, ότι είναι το τεστ για όλη την αντεπίθεση, είναι σημαντικό. Περιμένουμε 2-3 εβδομάδες, είναι τα τελευταία χαρτιά για το 2023. Μετά θα δούμε από του χρόνου εάν και εφόσον θα συνεχιστεί ο πόλεμος, με ποιο τρόπο θα συνεχιστεί και ποια μορφή θα πάρει. Πάμε τώρα στη Ρωσία.
Έχουν στείλει αρκετοί για τη Λευκορωσία, να μην τα διαβάσω όλα, σας ευχαριστώ πάντως. Ένα που έστειλε ένας υποψήφιος διδάκτορος, νομίζω από το Αριστοτέλειο ή από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, θα το διαβάσω μετά, βάζει τα πράγματα στη θέση τους. Αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι το εξής, ότι και οι Ουκρανοί, καταρχάς και οι Πολωνοί, Σλάβοι είναι, αλλά και οι Ουκρανοί και οι Λευκορώσοι είναι ένα σλαβικό φύλο, έχει συγγένεια με τους Ρώσους. Οι Ουκρανοί απομακρύνθηκαν πιο πολύ από τους Ρώσους κυρίως λόγω του καθολικισμού και της ουνίας, δηλαδή μπόρεσαν δια της θρησκείας να τους τραβήξουν από τους Ρώσους, και γι' αυτό και στον Πρώτο και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Δυτική Ουκρανία πήρε θέση απέναντι στους Ρώσους, δηλαδή είχε πάρει αποστάσεις, απομακρύνθηκε, μπορεί να υπήρχε και μίσος. Οι Λευκορώσοι, επειδή στη Λευκορωσία δεν υπάρχει από ό,τι είδα ούτε ουνία ούτε καθολικισμός, δια της Εκκλησίας είναι πιο κοντά στην Ρωσία. Πάντως διαφορές υπάρχουν και στους Ουκρανούς και στους Λευκορώσους, μπορεί να έχουν κοινή απότερη καταγωγή, αλλά στη διάρκεια των αιώνων απέκτησαν τα δικά τους πολιτισμικά και γλωσσικά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, αυτό σε γενικές γραμμές. Ο Crazy Magic 160 μου έστειλε ένα χαρτί που λέει στην ουσία αυτά που σας είπα τώρα. Για να δούμε τι άλλο έχουμε για τη Λευκορωσία. Ναι, ο Φραγκιαδάκης και αυτός λέει και γιατί η Λευκορωσία και η Ουκρανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτά που σας είπα περίπου. Ευχαριστούμε τον κύριο Φραγκιαδάκη για τη συμβολή του. Ο Χαραλαμπίδης, ο υποψήφιος διδάκτορας ιστορίας του Δημοκρίτιου Πανεπιστήμιου Θράκης, πολλά από τα εδάφη που σήμερα απαρτίζουν τη Λευκορωσία και την Ουκρανία ήταν κομμάτια της μεγάλης πολωνικής λιθουανικής κοινοπολιτείας. Κατά αυτόν τον τρόπο έχουν δεχθεί αρκετές διαφοροποιήσεις από το ρωσικό έθνος εν γέννη. Ναι, υπάρχουν ομοιότητες, αλλά υπάρχουν και διαφοροποιήσεις. Επίσης, ο καθολικισμός στα δυτικά κυρίως αυτών των χωρών, κυρίως στην Ουκρανία, περιοχή Ρουθινίας, Παδολίας, Λβόβ, έχει παίξει και αυτός ρόλο διαφοροποίησης. Οπότε για αυτά τα έθνη, κυρίως στην Ουκρανία, οι Λευκορώσοι είναι πιο κοντά στους Ρώσους εθνολογικά πλέον, βρήκαν ευκαιρία να εναντιωθούν στην τότε κρατεά τσαρική Ρωσία, στον Πρώτο Παγκόσμιο αλλά και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τα ίδια λένε και άλλοι φίλοι που διάβασα. Υπάρχουν δηλαδή μεγάλες μερίδες κόσμου που πολύ απλά δεν ήθελαν τη διοίκηση της Μόσχας. Υπάρχει η Ουκρανική αφίσα της εποχής που κατονομάζει τον Χίτλερ ως ελευθερωτή. Όλα αυτά προφανώς δεν λησμονούνται και από τους μεν και από τους δε. Εν κατακλείδη, όντως υπάρχουν τεράστιες ομοιότητες και μπορούμε να μιλάμε για το ίδιο έθνος, αλλά με μεγάλες διαφοροποιήσεις στις εκτάσεις αυτές που προέκυψαν κυρίως κατά τον 20ο αιώνα. Αυτό ο Χαραλαμπίδης ενσωματώνει αυτά που είπαν και οι δύο προηγούμενοι που σας είπα. Ο ρωσικός στρατός υποστήριξε σήμερα ότι αυτό που λένε οι Ουκρανοί δηλαδή, ότι απόθυσε μια μεγάλη επίθεση των Ουκρανών, στην οποία ενεπλάκησαν πολλές εκατοντάδες στρατιώτες κοντά στο Ορύχοβο στην νότια Ουκρανία, έναν από τους τομείς που επικεντρώνεται από τον Ιούνιο η αντεπίθεση του Κιέβου. Το Ορύχοβο βρίσκεται στην ιστοσελίδα μας Infogromon Πολιτικά, έκανα κι εγώ ένα χάρτη που τα δείχνω αυτά. Το Ορύχοβο βρίσκεται ακριβώς νότια από τη Ζαπορίζια. Είναι δηλαδή η πιο δυτική κατεύθυνση της Ουκρανικής αντεπίθεσης. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, οι Ουκρανικές δυνάμεις πραγματοποίησαν επιθετικές επιχειρήσεις ευρείας κλίμακα σήμερα το πρωί κοντά στο Ορύχοβο. Στην σημερινή ενημέρωση των δημοσιογράφων ανέφερε ότι πρόκειται για μια μαζική επίθεση από τις δυνάμεις 3 ταγμάτων με την υποστήριξη τεθωρακισμένων. Δηλαδή μια επιχείρηση σπάνιας έντασης σε αυτή τη φάση των συγκρούσεων, στην οποία συμμετείχαν εκατοντάδες στρατιώτες. 3.000 στρατιώτες λένε ότι ήταν. Όλες οι επιθέσεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων αποκρούστηκαν. Διατηρούμε τις θέσεις μας, λέει το Υπουργείο. Σήμερα η Ουκρανία δεν έχει κάνει καμία αναφορά για τις επιχειρήσεις αυτές. Οι δυνάμεις του Κιέβου επιδιώκουν να προωθηθούν προς το Ρομπότινε, να διαρρήξουν την τοποθεσία τουλάχιστον στην πρώτη γραμμή, αμυντική γραμμή, που απέχει μερικές δεκάδες χιλιόμετρα από το Τοκμάκ, μια ζώνη που ελέγχει. Το Τοκμάκ είναι μια πόλη που ελέγχει, είναι στόχος το Τοκμάκ, που την ελέγχει η Ρωσία. Ο ρωσικός στρατός από την πλευρά του υποστηρίζει ότι συνεχίζει να προωθείται προς το λιμάν, στο βόρειο μέτωπο,
δηλαδή προς το Χάρκοβο, στο βορειοανατολικό μέτωπο. Μάχες διεξάγονται στην περιοχή γύρω από το χωριό Σεργίιβκα, το οποίο σύμφωνα με τη Μόσχα είχε καταληφθεί από τις ρωσικές δυνάμεις. Τώρα, είδαμε πολλές φωτογραφίες. Ο Σοϊγκού πήγε στην Βόρεια Κορέα, όπως είπαμε, γιατί εκεί εορτάζεται η 70η επέτειος από την υπογραφή της εκεχηρίας με την οποία τερματίστηκε ο πόλεμος της Κορέας στις 27 Ιουλίου 1953, σαν σήμερα. Αυτό το γιορτάζουν ως ημέρα της νίκης. Εκεί λοιπόν ο Κιμ υποδέχθηκε τον Σοϊγκού, τον Υπουργό Άμυνας της Ρωσίας. Είχαν μια φιλική συζήτηση. Από ό,τι είδα τις φωτογραφίες, έγινε και μια ολόκληρη έκθεση οπλικών συστημάτων, έκανε επίδειξη εκεί, πύραυλοι, μη επανδρομένα αεροσκάφη, ντρόουν κτλ. Κατά πάσα πιθανότητα, καταρχάς για να τα αποκτήσει αυτά η Κορέα, θα είχε τη βοήθεια και της Κίνας και της Ρωσίας. Εγώ το θεωρώ αυτό βέβαιο. Εν πάση περιπτώσει, εντύπωση προκαλεί αυτή η χώρα, απομονωμένη από όλο τον κόσμο. Είναι η πιο απομονωμένη χώρα και λόγω κυρώσεων, αλλά λόγω και της δικιάς της πολιτικής, κλεισμένη στον εαυτό της, πώς κατόρθωσε να αποκτήσει αυτήν την αμυντική βιομηχανία και τέτοια επιτεύγματα. Ακούστε, δεν τα ζηλεύω, γιατί από ό,τι ακούω υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα και λοιμού, πείνας, υγείας, σοβαρά προβλήματα. Θα μου πείτε τώρα, δεν βλέπουμε τα δικά μας, δεν βλέπουμε τους άλλους. Όχι, όχι. Κρίνουμε το καθεστώς. Το καθεστώς είναι εσωστρεφές, τυραννικό για το λαό, είναι ιδιαίτερο, δεν υπάρχει τέτοιο στον κόσμο άλλο. Παρόλα αυτά όμως, κατορθώνει και κάνει βαλιστικούς πυράβλους με 2.000 χιλιόμετρα, πυρηνικές δοκιμές, πυρηνικές κεφαλές, άλλους πυράβλους τύπου κρούζ, μη επανδρομένα αεροσκάφη. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, εάν μπορεί και τα κάνει αυτά η Βόρεια Κορέα, η Ελλάδα δεν μπορεί να κάνει κάτι? Τι φοβόμαστε? Μας έχει πιάσει αυτός ο φόβος, μήπως μας πούν πολεμοκάπηλος? Δεν έπρεπε η Ελλάδα να έχει τη δικιά της αμυντική βιομηχανία? Να πουλάει τώρα ένας Τούρκος 170 εκατομμύρια συμβόλαιο στην Πολωνία και εμείς να κοιτάζουμε να περνούν μπροστά μας τα συμβόλαια και να... Τέλος πάντων, να ακούω κάτι που λένε ότι θα κάνουμε αμυντική βιομηχανία, να δούμε, θα μείνουν στα λόγια. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ακούστε, αυτό το πρόβλημα με τα σιτηρά έχει επιπτώσεις και στην Ελλάδα. Και οι επιπτώσεις δεν έχουν να κάνουν μόνο με το ψωμί. Είναι βαθύτερες και ευρύτερες. Έχουν να κάνουν με τον τομέα της κτηνοτροφίας. Διάβασα μια συνέντευξη που έδωσε ο Σαραντόπουλος, νομίζω στο Capital. Λοιπόν, ναι, στο Capital. Ο Σαραντόπουλος είναι Κυλινδρόμηλη Σαραντόπουλου. Και κοιτάξτε τι λέει. Καταρχάς φτάσαμε σε σημείο η Ελλάδα να μην έχει επάρκεια ούτε στο ψωμί ούτε στο στάρι. Αυτό να σας πω κάτι. Η Ελλάδα, από ό,τι γνωρίζω, έχει από τις καλύτερες ποιότητες σταριού. Ξέρω ότι έρχονται, τις παίρνουν από τα χωράφια ορισμένοι και δίνουν περισσότερα λεφτά από ό,τι αγοράζουμε μετά εμείς ζωοτροφές. Περισσότερα λεφτά, γιατί λέει το βγάζουν, το πουλάνε έξω. Εν πάση περιπτώσει, προσέξτε τι έγινε τώρα. Ο κύριος Σαραντόπουλος, αναφερόμενος στις τιμές των σιτηρών, σημείωσε ότι έχουν καταγράψει άλμα της τάξεως 10% τις τελευταίες 10 μέρες που αποσύρθηκε η Ρωσία. Είναι φαινόμενα που τα περίμενε, τα φανταζόταν ή τα σπεκουλάριζε η αγορά. Η κατάσταση είναι έκρηθμη καθ' όλη τη διάρκεια του Ιουλίου. Είμαστε όλοι μαζί σε ένα καράβι και προσπαθούμε με συμφορτώσεις, με συνεργασίας και με όποιο τρόπο μπορούμε να προμηθευτούμε τις απαιτούμενες ποσότητες. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η κρίση του πολέμου έστειλε το στάρι από τα 180 ευρώ που ήταν τιμή προ-πολέμου στα 500 ευρώ ανά τόνο. 180 τον τόνο είχε πριν τον πόλεμο, 500, δηλαδή 3
φορές πάνω. Αλλά πιο έντονα παρουσιάστηκε το φαινόμενο αυτό στο Καλαμπόκι, με αποτέλεσμα να πληγεί η κτηνοτροφία. Προσέξτε εδώ που πηγαίνει τώρα. Και επειδή δεν υπήρχε η δυνατότητα χρηματοδότησης των κτηνοτρόφων, ποιος θα σκεφτεί για τους κτηνοτρόφους, πόσοι ψήφοι είναι. Δίνουν εδώ και εκεί, τα πας και τα μας. Τους κτηνοτρόφους θα σκεφτούν, ο οποίος κτηνοτρόφος είναι 365 μέρες το χρόνο δίπλα στα ζώα, τα υπηρετεί. Δεν μπορείς να τα αφήσεις το ζώο, ούτε πεινασμένο, ούτε διψασμένο. Ούτε άρρωστο, ούτε πρέπει να είσαι εκεί, μέρα νύχτα, Χριστούγεννα, Πάσχα, γιορτές, πανηγύρια. Εγώ θυμάμαι όταν έβοσκα του πατέρα μου τα ζώα πριν μπω στην Ευελπίδο και μετά στις άδειες, είχαμε πανηγύρι. Αλλά το πανηγύρι κάποιος έπρεπε να πάει στα ζώα. Τα παρατούσαμε όλα, ή στο ποδόσφαιρο, τα παρατούσαμε, όλοι παίζανε μπάλα, με φώναζαν από το γήπεδο να πάω να κάνω τις δουλειές. Θέλω να πω ότι στον κτηνοτρόφο χρωστάμε, είναι αφιερωμένη η ζωή του στα ζώα για να έχουμε εμείς γάλα και τυρί και να μην τα παίρνουμε από τους Βούλγαρους, από τους Αλβανούς, θα δούμε τι λένε και οι Αλβανοί μετά, ή ξέρω εγώ και από τους Αυστριακούς. Λέει λοιπόν, με αποτέλεσμα να πληγεί η κτηνοτροφία. Και επειδή δεν υπήρχε η δυνατότητα χρηματοδότησης των κτηνοτρόφων, πολλοί ήταν εκείνοι που προχώρησαν σε σφαγή κοπαδιών, γιατί δεν είχαν τη δυνατότητα να ταΐζουν τα ζώα τους. Τι τα κάνεις, τα αφήσεις να ψοφίζουν από την πείνα? Πήγαν και έσφασαν τις αγελάδες τους, τα πρόβατά τους, τα γίδια τους. Έχουμε μια μεγάλη μείωση του ζωικού κεφαλαίου και αυτό έχει αντίκτυπο στο γάλα αλλά και στο τυρί. Ενώ είναι κάτι που δεν διορθώνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Φυσικά ρε φίλε, πώς θα διορθωθεί? Εσύ ξέρεις κανέναν άνθρωπο να ξεκινήσει από το τίποτα να πάει να κάνει μια μονάδα με ζώα, να πάει να σκλαβωθεί? Αυτοί οι οποίοι είναι στα ζώα είναι και από μια παράδοση και από μια ευθύνη σε αυτό που παρέλαβαν από τους γονείς τους. Έτσι, και λες εντάξει, θα το συνεχίσω. Το άμα τα σφάξει, μετά θα πάει ένας άλλος να φύγει από την πόλη ή ξέρω εγώ, από τη βολή του, από τα επιδόματα και να πάει να κάνει μέρα νύχτα, να είναι στις βροχές, στα χιόνια, στα χαλάζια, στις αρρώστιες και να μην έχει και συμπαραστάτη το κράτος. Γιατί δεν συμπαραστάθηκε το κράτος λοιπόν σε αυτούς τους ανθρώπους και τους άφησε να σφάξουν τα ζώα? Δεν έχουν ευθύνες οι κυβερνήσεις? Ποιον βάζετε υπουργό Γεωργίας, ξέρετε? Ξέρετε ποιον βάλατε κύριε Μητσοτάκη? Πού ξέρω ο Αβγενάκης από τη Γεωργία? Μήπως για άλλο λόγο? Μήπως δεν ζήτησε κανένας για τα πακέτα και τον βάλατε? Έτσι θα πάει μπροστά η Ελλάδα? Λοιπόν, στο ίδιο θέμα είμαστε για τα σιτηρά. Σύμφωνα με τους Βρετανούς, το τέλος της συμφωνίας για τα σιτηρά αυξάνει τώρα την ένταση και την έκταση των ένοπλων συγκρούσεων στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου. Βρετανοί στρατιωτικοί εμπειρογνώμονες αναφέρουν ότι ο ρωσικός στόλος του Ευξήνου Πόντου παίρνει θέσεις για να αποκλείσει τα ουκρανικά λιμάνια μετά την απόφαση της Μόσχας να μην ανανεώσει τη συμφωνία για τα σιτηρά. Επίσης είδα ότι βομβαρδίστηκε το Φιδονήσι και οι Ρώσοι λένε ότι στο Φιδονήσι εξάλειψαν κάθε παρουσία των Ουκρανών. Έχει να κάνει με τα λιμάνια αυτό. Δεν θέλουν να υπάρχει κάποιος πάνω στο Φιδονήσι που να τους εμποδίζει στο ναυτικό αποκλεισμό που σκέφτονται να κάνουν πιθανόν. Σύμφωνα με έκθεση της Υπηρεσίας Πληροφοριών του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας, η ρωσική κορβέτα Σεργέι Κοτόφ περιπολεί ήδη στη διαδρομή μεταξύ Βοσπόρου και Ουκρανικού λιμανιού του Οδυσσού, εκεί που δέχθηκε επίθεση από 2 μη αποδρομένα σκάφη. Υπάρχει πιθανότητα η κορβέτα να είναι μέρος μιας ναυτικής μοίρας που έχει ως αποστολή την αναχέτηση εμπορικών πλοίων που κατευθύνονται προς την Ουκρανία. Αναφέρει η έκθεση της Υπηρεσίας Πληροφοριών του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας. Σύμφωνα με τους Βρετανούς, το τέλος της συμφωνίας για τα σιτηρά αυξάνει τώρα την ένταση και την έκταση των ένοπλων συγκρούσεων στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, James Cleverly, προειδοποίησε χθες ότι η Ρωσία θα μπορούσε να κλιμακώσει την εκστρατεία της για να καταστρέψει τις εξαγωγές ουκρανικών τροφίμων, στοχεύοντας πολιτικά πλοία. Εγώ να σας πω κάτι. Δεν θεωρώ πολύ πιθανό η Ρωσία στην κατάσταση που είναι, που επιδίδεται σε έναν αγώνα, προσπάθειες να βελτιώσει τη διεθνή της εικόνα, να πάει να βουλιάξει ένα εμπορικό πλοίο. Εγώ δεν δίνω σημασία. Τώρα να απειλεί, ναι, αλλά βάστερτος. Ας μας μείνει από το προηγούμενο θέμα ότι πολλοί άνθρωποι, για να μην βλέπουν τα ζώα τους να βασανίζονται και επειδή δεν είχαν άλλη δυνατότητα, πήγαν και έσφαξαν τα κοπάδια τους, τα οποία μπορεί να τα είχαν 2 και 3 γενιές. Κρατήστε το αυτό. Για να δείτε
ποιοι κυβερνούν την Ελλάδα. Αυτοί οι νομοί δεν είχαν βουλευτές, δεν είχαν δημάρχους, δεν είχαν περιφερειάρχες. Αυτοί οι νομοί να πάνε στα υπουργεία απ' έξω, να αρπάξουν τον υπουργό από το ΙΑΚΑ, εσύ τι κάνεις εδώ? Γιατί σε έχουμε εδώ? Για να αφήνεις τους γεωργούς, τους κτηνοτρόφους να καταστρέφονται? Γιατί σε έχουμε εδώ? Για να λύνεις προβλήματα. Είπαμε ότι υπάρχουν, από ό,τι ξέρω, 3 δικαστικές διαδικασίες εν εξελίξει εις βάρος του φίλου μας, του Τραμπ. Και φαίνεται για να ισοφαρίσουν οι Ρεπουμπλικάνοι. Είδα και αυτός ο υποψήφιος από την Φλόριντα, των Ρεπουμπλικάνων, που είπε βαράτε τον Biden με ποινική διαδικασία. Ξεκίνησαν λοιπόν μια ποινική διαδικασία σε βάρος του Biden. Για να δούμε τι είπε ο γιος, γιατί όλο αυτό σε τι στηριζόταν. Τώρα νομικά δεν ξέρω, αν ξέρει κανένας από την Αμερική καλύτερα, κανένας δικηγόρος να μας πει. Εκεί πήγαιναν να κάνουν μια συμφωνία το αμερικανικό κράτος, η δικαιοσύνη με τον Biden, να δεχθεί ότι έκανε φοροδιαφυγή, ότι είχε φοροδιαφυγή και παράνομη πλοκατοχή, και να γίνει ένας συμβιβασμός. Επειδή όμως αυτό θα το χρησιμοποιήσουν ως στοιχείο οι Ρεπουμπλικάνοι για να παραπέμψουν τον πατέρα Biden, αυτά με το γιο Biden, τι έκαναν? Ενώ είχε συμφωνηθεί αυτή η ρύθμιση, τώρα διαβάζω ότι ο γιος Biden, ο Hunter, το πήρε πίσω. Για να δούμε τι λέει το ρεπορτάζ. Ο Hunter Biden, γιος του Προέδρου Τζο Biden, δήλωσε τελικά αθώος στις κατηγορίες φοροδιαφυγής και οπλοκατοχής, αφού μια ομοσπονδιακή δικαστής του Delaware είπε ότι χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να εξετάσει τη συμφωνία στην οποία είχε καταλήξει με τους εισαγγελείς, για να αποφύγει την ποινική δίωξή του για κακούργημα. Ο Hunter Biden κατηγορείται ότι δεν κατέβαλε φόρους για εισόδημα άνω του 1,5 εκατομμυρίου δολαρίων κατά τα έτη 2017-2018, μολονότι όφιλε περισσότερα από 100.000 δολάρια. Σε μία άλλη ξεχωριστή υπόθεση κατηγορείται για απλοκατοχή, αν και ήταν εθισμένος χρήστης ουσιών, κάτι που συνιστά κακούργημα και αυτό. Με βάση την αρχική συμφωνία, ο Hunter Biden θα δήλωνε ένοχος, όμως η δικαστής Μεριέλεν Νορέικα αμφισβήτησε την εγκυρότητά της, ανατρέποντας μια ακροματική διαδικασία που θεωρητικά ήταν διαδικασία ρουτίνας. «Δεν μπορώ να δεχθώ τον διακανονισμό σήμερα», είπε, ζητώντας από όλες τις πλευρές να εξηγήσουν γιατί θα πρέπει να αποδεχθεί τη συμφωνία. Αυτό σημαίνει ότι οι δικηγόροι του Hunter Biden και οι εισαγγελείς έχουν ακόμα τη δυνατότητα να πείσουν τη δικαστή να δεχθεί τη συμφωνία ή να την τροποποιήσουν. Ταυτόχρονα όμως σημαίνει ότι η υπόθεση θα συνεχίσει να σέρνεται στα δικαστήρια την ώρα που ο πρεσβύτερος Biden θα ξεκινήσει την προεκλογική εκστρατεία του για τις εκλογές του 2024. Μετά την εξέλιξη αυτή, η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Καρίν Ζαν-Πιέρ, εξέδωσε μια ανακοίνωση στην οποία αναφέρεται ότι ο πρόεδρος Biden και η πρώτη κυρία Jill Biden αγαπούν το γιο τους Hunter και τον στηρίζουν στην προσπάθειά του να ξαναφτιάξει τη ζωή του. Ο Hunter Biden είναι ιδιώτης και αυτό είναι προσωπικό του ζήτημα, είπε η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου. Τώρα, πάλι στη ΣΥΠΑ είμαστε. Εγώ σας είπα ένα άλλο σκεπτικό, εδώ άλλα βγαίνει. Ο Biden εξέδωσε εντολή στους αξιωματούχους της κυβέρνησής του να αρχίσουν να παραδίδουν στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ντοκουμέντα για εμπλοκή του, για συμμετοχή του Πούτιν σε σε εγκλήματα πολέμου, και αυτό τη στιγμή που οι ΗΠΑ δεν έχουν αναγνωρίσει το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, αλλά στέλνουν στοιχεία εναντίον του Πούτιν, ο οποίος επίσης δεν έχει αναγνωρίσει το Διεθνές Δικαστήριο. Για να δούμε. Πάμε τώρα. Για δεύτερη φορά μέσα σε μία εβδομάδα ένα ρωσικό στρατιωτικό αεροσκάφος πέταξε επικίνδυνα κοντά σε αμερικανικό ντρόν στον ουρανό πάνω από τη Συρία, γράφει το πρακτορείο Reuters. Το έχουμε πει και χθες αυτό, να δούμε τι λέει η αμερικανική πλευρά. Αυτό συνέβη μόλις μερικές μέρες αφού το ένα μαχητικό αεροσκάφος των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων κατέστρεψε ένα άλλο αμερικανικό ντρόν, δήλωσε ο Λευκός Οίκος. Οι αμερικανικοί πιλότοι δεν έχουν προλάβει
να συνέλθουν από το προηγούμενο και τώρα έρχονται να διαχειριστούν μια δεύτερη κατάσταση. Έχουμε δει πρώιμες αναφορές για ένα δεύτερο ρωσικό μαχητικό αεροσκάφος αυτή την εβδομάδα να πλησιάσει επικίνδυνα τον ντρόν μας κατά τη διάρκεια μιας πτήσης εναντίον του ISIS. Δήλωσε η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, η Ζαν Πιέρ, αυτή που είδαμε και πριν να κάνει δήλωση. Επίσης, υπάρχει το Foreign Policy, κάνει μια επισήμανση και μια προειδοποίηση προς την Αμερική. Λέει, η υπερβολική χρήση των κυρώσεων από τις ΗΠΑ θα οδηγήσει στην κατάρρευση των ΗΠΑ. Εάν συγκεντρώσετε όλες τις χώρες που υπόκεινται σε κυρώσεις από πλευράς των ΗΠΑ, θα είναι μια μεγάλη ομάδα χωρών στην Αφρική, την Ασία και τη Λατινική Αμερική. Και τώρα ένας αυξανόμενος συνασπισμών αυταρχικών κυβερνήσεων, αναφέρει, ξαναγράφει τους κανόνες του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος ως απάντηση στις κυρώσεις των ΗΠΑ. Έτσι οι BRICS έχουν ήδη παραταχθεί ακόμα και από εκείνες τις χώρες, έχουν υποστηριχτεί ακόμα και από εκείνες τις χώρες που συνεργάζονται με τις ΗΠΑ. Δηλαδή σου λέει το Foreign Policy, που είναι φιλικό προς την Αμερική, ότι με αυτό που κάνετε οδηγείτε δεκάδες χώρες στην αγκαλιά της Ρωσίας και της Κίνας, και μάλιστα επειδή εκεί γίνεται ένας πόλος, κάποιοι παίρνουν θέση και στα δυο και φιλικές προς τις ΗΠΑ χώρες πηγαίνουν από εκεί μεριά. Γι' αυτό λέμε ότι η κριτική χρειάζεται. Μπράβο στο Foreign Policy που το έκανε πάντως. Και εδώ υπάρχει μία αναφορά που για μας δεν είναι επικίνδυνη για την Ελλάδα. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Νοτιού Αφρικής, Ναλεντί Παντόρ, λέει ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ πρέπει να εξυγχρονιστεί, να μεταρρυθμιστεί. Και είπε ότι ο Οργανισμός Ηνωμένων και το Συμβούλιο Ασφαλείας χρησιμοποιήθηκε για την επίτευξη πολιτικών στόχων και μάλιστα μετατράπηκε σε όπλο εναντίον άλλων χωρών από τις 5 χώρες του Συμβουλίου Ασφαλείας. Πάρτε για παράδειγμα τη σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, στην οποία η αποφασιστική ψήφος δόθηκε ξαφνικά στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Ελπίζω ότι αυτές οι αλλαγές θα συνεχιστούν και στο μέλλον, έτσι ώστε η Γενική Συνέλευση να έχει πραγματικά σημασία και να μην δίνει την εντύπωση ότι 15 χώρες του Συμβουλίου Ασφαλείας μπορούν να αποφασίζουν για τη μοίρα όλου του κόσμου. Τώρα, ο Ναλεντί Παντόρ βλέπει σημάδια ότι οι θεσμοί του κόσμου αρχίζουν να αλλάζουν ριζικά. Να θυμίσουμε ότι ένας από τους θειασότες της αλλαγής του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, της διεύρυνσής του, ώστε να συμπεριλαμβάνονται και οι μουσουλμάνοι, είναι η Τουρκία, και θέλει να πάρει αυτή ως μόνιμο μέλος θέση στο νέο Συμβούλιο Ασφαλείας, που θα εκπροσωπεί τον τουρκικό και τον μουσουλμανικό κόσμο. Είναι στην Τουρκία ο νέος Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, ο Γι. Είπαμε ότι ο προηγούμενος Υπουργός Εξωτερικών έχει χαθεί από το προσκήνιο. Άλλοι λένε ότι υπάρχει ένα θέμα με μια γυναίκα, άλλοι λένε ότι μπορεί να έκανε κανένα λάθος τις επαφές με τον Μπλίνκεν. Δεν προσέχεις, άμα δεν προσέχεις και στραβοπατάς, μετά σε τρώει το σκοτάδι, κύριε Κιν, πώς τον είπαμε. Εν πάση περιπτώσει, το βάλαν στην άκρη τον Κιν, ανέλαβε ο Γι, ήταν υπεύθυνος εξωτερικών θεμάτων στο Κομμουνιστικό Κόμμα, τώρα έχει και τη θέση στο κόμμα και τη θέση στο Υπουργείο Εξωτερικών, κατά πάσα πιθανότητα είναι προσωρινή, όμως εντύπωση προκαλεί ότι το πρώτο ταξίδι, που πάντα έχει ένα συμβολισμό, του νέου Υπουργού Εξωτερικών της Κίνας έγινε στην Τουρκία. Συναντήθηκε και με τον Φιντάν, συναντήθηκε και με τον Ερντογάν, συζητήθηκαν θέματα και στρατηγικής, θέματα του νέου δρόμου του μεταξιού, στο οποίο η Τουρκία θέλει να συμμετέχει. Ας τα βλέπει αυτά η Ουάσιγκτον, τι φίδι τρέφει στον κόλπο της και με ποιους ανθρώπους μας βάζει να συνεννοηθούμε για να χάσουμε, η Ουάσιγκτον, αντί να κάνει αυτό που πρέπει, να υποχρεώσει η διεθνής κοινότητα την Τουρκία να αναγνωρίσει τα δικαιώματα των μειονοτήτων αρχής γενομένης από τους Κούρδους. Μόλις γίνει αυτό, η Τουρκία θα γίνει η πιο νομοταγής, νομιμόφρον και υπάκουη χώρα στον κόσμο. Όσο την αφήνετε να κάνει γενοκτονίες, να κάνει εθνοκαθάρσεις, να παραβιάζει δικαιώματα
Δείτε τι έγινε με τη γαλλική εφημερίδα, τι λέει για το Φιντάν και για τον Ερντογάν. Τα είδαμε αυτά. Τα είδαμε. Εκεί μπορεί να διάβασαν και το δικό μας βιβλίο για τη ΜΙΤ, του Πικραμένου και του Ομιλούντος. Γιατί έχει στοιχεία και από εκεί. Για τη συνεργασία, ανοιχτή συνεργασία του Φιντάν, της ΜΙΤ και του Ερντογάν με το Ισλαμικό κράτος, μεταφορά πυρομαχικών και όλα αυτά. Λοιπόν, όσο λοιπόν το κάνετε αυτό, εμείς σαν καλά παιδιά δεν πήραμε το κινέζικο 5G, η Τουρκία το πήρε και την επιβραβεύεται από πάνω. Να μας βάζετε να υποχωρήσουμε εμείς επειδή το θέλει η Τουρκία. Καταλάβατε? Και να προσέξουν οι ΗΠΑ. Φτάσαμε τις σχέσεις μας σε ένα ανώτατο επίπεδο. Όντως, αν μας βάλουν, μας πιέσουν να υποχωρήσουμε, τότε ο αντιαμερικανισμός θα το βλέπω στα σχόλια, θα ξαναξεφυτρώσει την Ελλάδα. Εκεί λοιπόν, εκτός από αυτά, συζήτησαν και το θέμα των Ουιγούρων. Το είπαμε και χθες ότι οι Ουιγούροι ήταν ένα ακαθόδες ζήτημα στις σχέσεις Τουρκίας-Κίνας. Την Τουρκία την έβαζαν οι Δυτικοί να το παίζει. Για παράδειγμα, θυμάμαι μια φορά ότι ξεκίνησαν από την Άγκυρα 10 εκατομμύρια δολάρια με τους τρόπους των μυστικών υπηρεσιών για να φτάσουν στους Ουιγούρους. Πόσα λέτε ότι έφτασαν? Λιγότερο από ένα. Στο δρόμο έπαιρναν διάφοροι και έφτασε 1 εκατομμύριο και αποκαλύφθηκε το σκάνδαλο. Εν πάση περιπτώσει, οι Δυτικοί τους έβαζαν γιατί είναι ένα μέσο πίεση στην Κίνα. Τώρα η Τουρκία το εκμεταλλεύτηκε, πούλησε τους Ουιγούρους προσωρινά, έγινε κολλητή με την Κίνα, πήρε 5 δισεκατομμύρια, τους έκανε τη χάρη, πήρε το 5G, δεν το πήραμε εμείς επειδή μας το ζήτησαν οι Αμερικανοί, και τώρα πάλι το θέμα των Ουιγούρων το βάνα στην άκρη. Λοιπόν, κατά τη χθεσινή επίσκεψή του στην Άγκυρα, ο Ουάνγκ Γι συζήτησε με τον Τούρκο ομόλογο του Χακάν Φιντάν τον πόλεμο στην Ουκρανία, το φιλόδοξο κινέζικο σχέδιο για την αναβίωση του δρόμου του μεταξιού, αλλά και το ακαθόδες ζήτημα των μουσουλμάνων Ουιγούρων. Κατά τη συνάντηση του Κινέζου Ιπέξ με τον Ερντογάν, ο Τούρκος πρόεδρος τόνισε ότι οι δύο χώρες θα εντείνουν τη συνεργασία τους προκειμένου να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο σε διεθνείς και περιφερειακούς τομείς και θέματα. Ισότιμη με την Κίνα πάει να γίνει η Τουρκία. Ας τα βλέπουν στην Ουάσιγκτον και στις Βρυξέλλες. Δικό σας δημιούργημα είναι και ο Ερντογάν και η Τουρκία, αυτή η Τουρκία, η γενοκτόνη. Οι ΗΠΑ και άλλες ευρωπαϊκές χώρες πιέζουν το Πεκίνο να ασκήσει την επιρροή του στη Ρωσία προκειμένου να τελειώσει ο πόλεμος. Η Νέα Ζηλανδία εξετάζει το ενδεχόμενο να γίνει μέλος στην AUKUS. Ο επικεφαλής Αμερικανικής διπλωματίας Άντονι Μπλίνκεν αναφέρθηκε σήμερα στην πιθανότητα η Νέα Ζηλανδία και άλλοι εταίροι να ενταχθούν στο αμυντικό σύμφωνο AUKUS, κάτι που ενδέχεται να προκαλέσει ακόμα μεγαλύτερη ενόχληση και ένταση με το Πεκίνο. Η πόρτα είναι ανοιχτή για τη Νέα Ζηλανδία και για άλλους εταίρους να εμπλακούν όπως θεωρούν ότι είναι προσήκον, δήλωσε ο Μπλίνκεν στην Ουέλιγκτον, καθώς η νεοζηλανδική κυβέρνηση εξετάζει το ενδεχόμενο συνεργασίας ως προς τις διαστάσεις που δεν αφορούν τα πυρηνικά όπλα. Η Νέα Ζηλανδία είπε, αποχαιρέτησε την πυρηνική ενέργεια ακόμα και για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, είπε όχι πυρηνικά και είπε μπορεί να συνεργαστούμε σε μια σειρά από τομείς εκτός από τα πυρηνικά υποβρύχια. Λοιπόν, ποιοι είναι οι τομείς? Κυβερνοασφάλεια, τεχνητή νοημοσύνη, υπερηχετικά όπλα, που είναι ο δεύτερος πυλώνας του συμφώνου AUKUS. Όμως η Νέα Ζηλανδία έχει κατηγορηθεί ότι βάζει τις εμπορικές συναλλαγές της με την Κίνα πάνω από τη συνεργασία στο πλαίσιο της συμμαχίας 5 μάτια, που είναι η ΗΠΑ, Βρετανία, Καναδάς και Αυστραλία. Τα συμφέροντά τους βλέπουν οι άνθρωποι, κάνουν συναλλαγές εμπορικές με την Κίνα. Η Υπουργός Εξωτερικών της Νέας Ζηλανδίας, Νανά Ιαμαχούτα, σημείωσε από την πλευρά της ότι τίποτα δεν έχει αποφασιστεί ακόμη για το ζήτημα της AUKUS και ότι η κυβέρνησή της θα πρέπει να μελετήσει την όποια πρόταση προτού συναυθεί η συμφωνία. Η Κίνα έχει καταδικάσει το AUKUS, το τριμερές αυτό σύμφωνο, ότι θα προκαλέσει ένταση στην περιοχή. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Έχουμε κάποια συννεφάκια στις σχέσεις της Τουρκίας με τη Ρωσία. Σχολιάζοντας τη θέση της Τουρκίας για την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ,
Ο αντιπρόεδρος της κρατικής Δούμα τόνισε ότι η Ρωσία δεν μπορεί να το εκλάβει ως θετική στάση. Η Τουρκία είπε ότι η θέση της Ουκρανίας είναι στο ΝΑΤΟ. Ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν παραβίασε τις υποχρεώσεις του προς τη Ρωσία, δήλωσε ο αντιπρόεδρος της κρατικής Δούμα Πιότρ Τολστόι, μιλώντας στο Ιρανικό πρακτορείο Τασνίμ. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν εκπληρώνει πάντα τις υποχρεώσεις του έναντι της Τουρκίας και ελπίζει ότι οι εταίροι της Ρωσίας θα κάνουν το ίδιο. Αλλά ο Ερντογάν παραβίασε τις υποχρεώσεις του προς τη Ρωσία. Μήνυμα στέλνει στον Ταΐπ. Σχολιάζοντας τη θέση της Τουρκίας για την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, ο αντιπρόεδρος της κρατικής Δούμα τόνισε ότι η Ρωσία δεν μπορεί να το εκλάβει ως θετική στάση. Ο ίδιος ο Ζελένσκι μπορεί να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, αλλά χωρίς την Ουκρανία, πρόσθεσε ο Τολστόι. Ρωσικό χιούμορ είναι αυτό. Ο πρόεδρος της Ρωσικής Δούμα, ο αντιπρόεδρος, υποστήριξε ότι η Ρωσία θα βγει νικήτρια στο συνεχιζόμενο πόλεμο της Ουκρανίας, προσθέτοντας ότι ο κόσμος θα είναι διαφορετικός όταν τελειώσει η σύγκρουση. Η Ρωσία θα κερδίσει όπως θα νικήσουν και οι χώρες που βοήθησαν για τη δικαιοσύνη στην παγκόσμια σκηνή. Οι καταστροφές θα γίνουν γνωστές μετά το τέλος του πολέμου. Ο πόλεμος θα τελειώσει, αλλά μετά από αυτόν θα ξεκινήσουν οι απώλειες των Αγγλοσαξώνων, των Ευρωπαίων, των Αμερικανών και των Βρετανών, είπε ο Τολστόι. Αργά ή γρήγορα όλα θα τελειώσουν και θα καταλήξουμε σε νέες συμφωνίες για την προστασία της ασφάλειας της Ρωσίας, η οποία είναι κορυφαία προτεραιότητα για τη Μόσχα. Επίσης, προσέξτε εδώ τώρα. Αυτό είναι από τα πιο σημαντικά θέματα, θα το ξαναθίξουμε. Όταν είχε βγει ο Νεσμετίν Ερμπακάν στην Τουρκία, παρακολουθούσα όλες τις κινήσεις του, αυτός θεωρείτο ότι ήταν ο υπαρχηγός του μυστικού παγκόσμιου Ισλαμικού κινήματος. Για αρχηγό δεν ξέρω ποιον, λέγαν ότι είναι ο Καντάφη, λέγαν. Εν πάση περιπτώσει, και όταν πήγε ο Ερμπακάν στον Καντάφη, τον είχε περίμενε μια ώρα στον ήλιο έξω από τη σκηνή του, του φέρθηκε και του είπε δώσε δικαιώματα στους Κούρδους, του μίλησε πολύ άσχημα θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, ποιο ήταν το σχέδιο, το οποίο στην ουσία και μερικές φορές και το προσδιορίζε ο Ερμπακάν. Έλεγε το εξής: ο μουσουλμανικός κόσμος θα πρέπει να κινηθεί αυτόνομα στο διεθνές σύστημα, να αποκτήσει τη δικιά του κεντρική τράπεζα, το δικό του νόμισμα, μουσουλμανικό δινάριο έλεγε, το δικό του μαχητικό, τη δικιά του αμυντική βιομηχανία, να μην εξαρτώμεθα από τους άλλους, και όταν εννοούσε τη δικιά του, όλα αυτά να είναι με κέντρο την Τουρκία, έτσι. Προσέξτε τι κάνει ο Ερντογάν τώρα. Βάζει στο παιχνίδι, έχει ξεκινήσει τις διαδικασίες κατασκευής του δικού της μαχητικού πέμπτης γενιάς, του ΚΑΝ, το οποίο λέει ότι θα είναι ανώτερο και από τα F-35 φυσικά και από τα F-16. Και αυτό έβαλε στο παιχνίδι αυτό και το Αζερμπαϊτζάν, θα βάλει και τον λεγόμενο τουρκικό κόσμο, θα βάλει και διάφορες μουσουλμανικές χώρες που είναι κοντά του, και αν αρχίσουν και εντάσσονται στο πρόγραμμα και μπαίνουν και τα δισεκατομμύρια, τότε επειδή με τα δισεκατομμύρια αγοράζεις τα πάντα, ό,τι τεχνολογία θέλεις, τότε ναι, υπάρχουν πιθανότητες η Τουρκία να αποκτήσει δικό της μαχητικό πέμπτης γενιάς, το οποίο θα είναι το μαχητικό που έλεγε ο Ερμπακάν πριν από 30 χρόνια. Ο Νετζμετίν Ερμπακάν. Δηλαδή του τουρκικού και του μουσουλμανικού κόσμου. Ας το έχουν υπόψη τους αυτοί οι οποίοι ντρέπονται να πούν ένα εργοστάσιο ότι κάνει ντρόν, το οποίο θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε πολεμικές επιχειρήσεις. Λέει όχι, μόνο το θέλουμε για ανθρωπιστικές τέτοιες, για ψεκασμούς και τέτοια. Άμα είναι έτσι η Ελλάδα, πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το τέρας που ορθώνεται δίπλα μας. Ο Μενέντες δήλωσε χθες Τετάρτη ότι εξακολουθεί να έχει ανησυχίες σχετικά με την πώληση μαχητικών αεροσκαφών F-16 στην Τουρκία και ότι δεν έχει αλλάξει τη στάση του όσον αφορά την πώληση των αεροσκαφών. Δεν υπάρχει τίποτα καινούργιο, είπε ο Μενέντες, ο Δημοκρατικός Πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας στο Καπιτόλιο στο Reuters. Συνεχίζουμε να εκφράζουμε τις ανησυχίες μας. Λέει ότι η Τουρκία, ενώ θα μπορούσε να κάνει έκτακτη σύνοδο της Βουλής και να το κάνει, την άφησε στο Εσκαλένδης. Και ζητάει από τη Σουηδία τα διάφορα. Επίσης και ο Βαν Χόλεν, ο γερουσιαστής, και αυτός λέει ότι δεν, και αυτός έχει πρόβλημα, λέει. Λοιπόν,
Ο γερουσιαστής Βαν Χόλεν εξέφρασε την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι ο Τούρκος πρόεδρος δεσμεύτηκε προφορικά για την ένταξη της Σουηδίας, σημειώνοντας ότι το Κογκρέσο θα παρακολουθήσει στενά την τελική ολοκλήρωση της διαδικασίας. Από εκεί και πέρα όμως ξεκαθάρισε ότι οι Αμερικανοί νομοθέτες έχουν ευρύτερες ανησυχίες για την παράδοση των F-16. Έτσι. Πάμε και αυτό, να τελειώσουμε, να πάμε στο επόμενο θέμα. Δεν έχουμε χρόνο, τι να πω, τους έφυγε ο χρόνος έτσι. Ο Λάζαρος Μαύρος έχει, καταρχάς υπάρχει μία, ο Μάριος Χριστοφίδης αναφέρεται στον Νιχάτ Ερίμ, ο οποίος από το 1956 έκανε ένα έγγραφο το οποίο το παρέδωσε στην τουρκική κυβέρνηση. Είναι το έγγραφο που είχε ως στόχο το ταξίμ, δηλαδή τη διχοτόμηση της Κύπρου. Ένα καταπληκτικό χαρτί, το οποίο το υιοθέτησαν όλες οι κυβερνήσεις και μέχρι σήμερα. Απλά να πούμε ότι τον Νιχάτ Ερίμ τον εκτέλεσε η αριστερή οργάνωση Dev Sol το 1971, όχι το 1981, έξω από το σπίτι του. Λέει ο Λάζαρος Μαύρος λοιπόν, με άρθρο του στην εφημερίδα Σημερινή, σημειώνει την αδύρυτη ανάγκη η Κύπρος να αποκτήσει τη δικιά της πολεμική αεροπορία και το δικό της πολεμικό ναυτικό. Εδώ λοιπόν, τη στιγμή που έχουμε μία συνεχιζόμενη εισβολή και κατοχή, με ευθύνες του κράτους του ελληνικού, ο Αττήλας 2 έγινε με τη Δημοκρατία. Το 30% του νησιού το πήρε με την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, Καραμαλής, Μαύρος και τα λοιπά, και Σία. Εντάξει, αφήσαμε τους Τούρκους να πάρουν το νησί και έχουμε ευθύνες ως κράτος, ως ελληνικό κράτος, για να αποκαταστήσουμε τη συνταγματική τάξη. Είμαστε εγγυήτρια δύναμη. Γιατί δεν κάνουμε κάτι για να φύγουν οι Τούρκοι από το νησί? Τι περιμένουμε? Εν πάση περιπτώσει, η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να αποκτήσει πολεμικό ναυτικό και πολεμική αεροπορία. Για μια σειρά από λόγους. Απλά να πω το εξής, ότι θα πρέπει η Ελλάδα, αφήστε το ενιαίο αμυντικό δόγμα και αυτά είναι παραμύθια, να κάνει είναι κράτος η Κύπρος, κράτος και η Ελλάδα. Να κάνουμε αμυντική συμφωνία με η οποία να περιγράφει επακριβώς τις υποχρεώσεις της μιας και της άλλης και να δοθεί ο ναύσταθμος που βρίσκεται στην Ανατολική Κρήτη, στο Κυριαμάδι, να δοθεί προς χρήση στο πολεμικό ναυτικό της Κυπριακής Δημοκρατίας που θα αποκτήσει, δηλαδή μια φρεγάτα η Μπελάρα, ας είναι της Κύπρου, και να έχει έδρα εκεί. Και επίσης ένα αεροδρόμιο στη Σιτία να γίνει πολεμικό και εκεί να εδρεύει μία μοίρα της Κυπριακής πολεμικής αεροπορίας και να απογειώνονται σχεδόν κάθε μέρα ένα ζεύγος αεροσκαφών να πηγαίνουν να κάνουν περιπολία στον εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας και να επιστρέφουν στην Ελλάδα. Όπως τα αμερικάνικα, τα φιλοξενούμε, δεν μπορούμε να φιλοξενήσουμε τα αεροσκάφη της Κυπριακής Δημοκρατίας? Έτσι θα έχουμε ενοποιήσει το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου μεταξύ Κύπρου και Ελλάδας. Έτσι, αμυντική συμφωνία, ναυτική βάση στο Κυριαμάδι, στο Κυπριακό πολεμικό ναυτικό, ένα υποβρύχιο, μία φρεγάτα και δύο κορβέτες, οι κορβέτες σας είναι στην Κύπρο. Πάνε έλα και τα αεροπλάνα το ίδιο. Γιατί είναι δύσκολο να γίνει αυτό? Ποιον φοβόμαστε? Σε ποιους έχουμε δεσμευτεί? Στους Άγγλους? Για να μην βάλω τίποτα μπροστά από τους Άγγλους. Κανένα άλλο πρόθεμα και έχουμε και άλλα προβλήματα. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Η απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου των Τυράννων να απορρίψει την έφεση του προφυλακισμένου εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη
για αποφυλάκηση με περιοριστικούς όρους έρχεται να προσθεθεί σε προηγούμενες αποφάσεις αλβανικών δικαστηρίων, οι οποίες στην ουσία στερούν από τον Μπελέρη το δικαίωμα να ορκιστεί και να αναλάβει τα καθήκοντα που του ανέθεσαν οι πολίτες της Χιμάρας. Είπε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, Γεώργιος Γεραπετρίτης. Πρόκειται για αρνητική εξέλιξη, η οποία συνιστά σαφή παραβίαση των θεμελιωδών αρχών του κράτους δικαίου, τους οποίους η Αλβανία οφείλει να σέβεται και να τηρεί απαρέγκλιτα, εφόσον θέλει να γίνει μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας. Τονίζει χαρακτηριστικά. Του έκανες τα μούτρα κρέας του Ράμα, κύριε Γεραπετρίτη. Τον τζάκισες. Δεν μπορεί να κοιμηθεί από τότε που του έκανες αυτή τη σκληρή δήλωση. Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό? Καλούμε την αλβανική κυβέρνηση να μεριμνήσει άμεσα, νομοθετικά ή διοικητικά, για την άμεση ορκομοσία του κυρίου Μπελέρη εντός ή εκτός της φυλακής. Το Υπουργείο Εξωτερικών θα συνεχίσει να παρακολουθεί στενά την εξέλιξη της υπόθεσης και θα εγείρει το ζήτημα αυτό σε όλα τα διεθνή φόρα. Ναι, τον αποτέλειωσες τώρα. Τώρα ο Ράμα τελείωσε. Καλά, θα ήθελα να ξέρα. Όλοι εσείς που ορίζετε τις τύχες της Ελλάδας, δεν τρέπεστε που σας δουλεύει η Αλβανία, ο Ράμα? Δεν τρέπεστε? Δεν τρέπεστε που λαιλατεί χρόνια τώρα τις ελληνικές περιουσίες? Και τώρα, χωρίς να υπάρχει, δεν είμαστε δικηγόροι, ούτε νομικοί, αλλά ξέρετε, προφυλακίζεις κάποιον για να μην κάνει το ίδιο έγκλημα. Έτσι δεν είναι? Ή για να μην φύγει. Βάλ' το υδραχιόλι και άστο να κάτσει στο Δήμο του εκεί πέρα να ορκιστεί. Τι άλλο να κάνει δηλαδή? Τι έγκλημα έκανε? Για 300 ευρώ στη χώρα που ξέρουμε τι γίνεται και τον κρατάτε προφυλακισμένο για πολιτικούς λόγους? Και η Ελλάδα δεν αντιδρά? Είναι δήλωση αυτή τώρα? Και αυτή η δήλωση έπρεπε να γίνει μετά την απόρριψη? Πριν την απόρριψη είχαμε καμιά δήλωση για να σφίξουν οι κόλλοι? Τι σχολή πολιτικής βγάλατε? Δεν ξέρω. Και με ποιους έχετε να κάνετε, ξέρετε? Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Είστε υπεύθυνοι, θα είμαστε εδώ, θα παρακολουθούμε κάθε μέρα τα θέματα του ελληνισμού του εκτός Ελλάδας και ιδιαίτερα του ελληνισμού της Βορειοϊπήρου. Και θα είστε υπεύθυνοι. Εντάξει. Λοιπόν.